Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο των Escapeάδων. Το σημερινό επεισόδιο είναι αφιερωμένο στα ελληνικά τρομακτικά escape rooms. Κατά γενική ομολογία, η Ελλάδα είναι μία από τις χώρες με τα περισσότερα τρομακτικά escape rooms στην Ευρώπη. Οι Έλληνες έχουν μια ιδιαίτερη αδυναμία στον τρόμο και αυτό μπορεί να το διαπιστώσει κάποιος αναλύοντας τη σκηνή των escape rooms στη χώρα μας. Πολλοί αναρωτιούνται γιατί οι Έλληνες, τόσο οι κατασκευαστές όσο και οι παίκτες, έχουν τέτοια αιμονή με τα τρομακτικά δωμάτια απόδρασης. Σε αυτό το βίντεο προσπάθησα να κάνω μια ανάλυση για το φαινόμενο αλλά και για τη γενικότερη σχέση που έχουν οι Έλληνες με το στοιχείο του τρόμου, η οποία ξεκινάει από πολύ παλιά και προκύπτει τόσο από την ιστορία και τη λαογραφία τους, όσο και από κοινωνικά και πολιτικά στοιχεία. Η ελληνική μυθολογία και λαογραφία είναι γεμάτες σκοτεινές ιστορίες, κάτι που έχει εντυπωθεί βαθιά στη συλλογική φαντασία των Ελλήνων. Μεγαλώσαμε με ιστορίες που περιείχαν φόβο, μυστήριο και ανατροπή. Από την αρχαιοελληνική μυθολογία μέχρι τις τραγωδίες και τη λαϊκή παράδοση, ο τρόμος δεν ήταν ποτέ απλά ένα αφηγηματικό στοιχείο. Ήταν αναπόσπαστο μέρος του πολιτισμού. Βρικόλακες, νεράιδες και εξωτικά, ο φόβος της μαγείας και της βασκανίας, που ακόμα και σήμερα υπάρχει σε μεγάλο βαθμό στην ελληνική κοινωνία. Οι Έλληνες είμαστε εξοικειωμένοι με το μεταφυσικό τρόμο, κάτι που κάνει τα δωμάτια τρόμου πιο ελκυστικά. Ας ξεκινήσουμε από πολύ παλιά και από την αρχαία ελληνική μυθολογία και ας πάρουμε για παράδειγμα το μύθο του Μινόταυρου. Ο Μινόταυρος και ο Λαβύρινθος θα μπορούσε κάποιος να πει ότι είναι το πρώτο escape room της ιστορίας. Αν το σκεφτούμε, ο μύθος του Λαβύρινθου της Κνωσού είναι μια αρχαίγονη εκδοχή ενός horror escape room. Ένας σκοτεινός, πολύπλοκος λαβύρινθος από τον οποίο δεν υπάρχει διαφυγή, ένα τρομακτικό πλάσμα, ο Μινόταυρος που σε καταδιώκει, και ένας ήρωας, ο Φθισέας, ο οποίος πρέπει να χρησιμοποιήσει έξυπνες τακτικές, το κουβάρι της Αριάδνης εν προκειμένου, για να επιβιώσει και να αποδράσει. Αυτός ο μύθος λοιπόν περιέχει βασικά στοιχεία ενός escape room. Παγίδευση σε ένα πολύπλοκο χώρο, μια απειλή που παραμονεύει, γρίφη και στρατηγική για την επιβίωση και σκοτεινή ατμόσφαιρα και μυστήριο. Οι αρχαίες ελληνικές τραγωδίες είναι γεμάτες από τρόμο, μυστήριο, μεταφυσικά στοιχεία και αιματοχυσία. Πολλές από αυτές έχουν πλοκές που μοιάζουν με ψυχολογικό ή ακόμα και σωματικό horror. Στο Ιδίππους Τύραννος του Σοφοκλή υπάρχει ένας άντρας ο οποίος προσπαθεί να ανακαλύψει την αλήθεια για το παρελθόν του. Ανακαλύπτει στην πορεία ότι σκότωσε τον πατέρα του και παντρεύτηκε τη μητέρα του, και στο τέλος έχουμε τη φρίκη και την αυτοτιμωρησία καθώς βγάζει τα μάτια του. Στις Βάκχες του Ευρυπίδη, ο θεός Διόνυσος οδηγεί τις γυναίκες της Θήβας σε μια μανιακή, δολοφονική έκσταση. Ο βασιλιάς Πενθέας διαμελίζεται από τη δική του μητέρα, η οποία τον περνά για θύραμα. Και η αίσθηση του ανεξέλεγκτου τρόμου και της θρησκευτικής ιστερίας θυμίζει καταστάσεις cult horror, όπως για παράδειγμα στο Midsommar. Στην Ορέστια του Εσχύλου, ο Ορέστης κυνηγέται από τις Ερηνίες, οι οποίες είναι τρομακτικές, εκδικητικές θεότητες που δεν τον αφήνουν σε ησυχία. Το στοιχείο της ενοχής, της παράνοιας και της καταδίωξης είναι παρόμοιο με ιστορίες ψυχολογικού τρόμου. Οι τραγωδίες, θα μπορούσε να πει κανείς, λειτουργούν όπως ένα καλά φτιαγμένο horror escape room. Έχουν δραματική ένταση και κλιμάκωση, προκαλούν υπαρξιακό τρόμο και αγωνία και συχνά κλείνουν με μια τραγική ανατροπή. Ένα από τα πιο δυνατά horror στοιχεία της ελληνικής μυθολογίας είναι η αντίληψη για το θάνατο και τη μεταθανάτια ζωή. Στην ελληνική κουλτούρα, ο χάρος δεν είναι μια φιγούρα λύτρωσης όπως σε άλλες θρησκείες. Είναι μια σκοτεινή και αμήλικτη δύναμη που δεν μπορεί να αποφύγει κανείς. Το νεκρομαντίο του Αχέροντα είναι ένα από τα πιο αρχαία horror rooms στην πραγματική ζωή. Οι επισκέπτες έμπαιναν σε ένα σκοτεινό υπόγειο, στο οποίο έκαναν τελετές για να μιλήσουν με τους νεκρούς. Ο ίδιος ο χώρος είχε μια λαβυρινθώδη κατασκευή και ψυχολογικές δοκιμασίες. Ο Άδης δεν ήταν ένας τόπος ειρήνης, αλλά ένα κρύο, σκοτεινό βασίλειο στο οποίο οι ψυχές περιπλανιόνταν. Τα ποτάμια της Στίγας και του Αχέροντα δημιουργούν μια εικόνα απομόνωσης και αιώνιας τιμωρίας. Αλλά και η λαογραφία μας έχει ανατριχιαστικές φιγούρες που θυμίζουν κλασικό horror. Οι ελληνικοί βρικόλακες δεν είναι σαν τους δυτικούς, δεν είναι κομψοί σαν το Δράκουλα, αλλά είναι πρισμένα και καταραμένα πτώματα τα οποία βγαίνουν από τους τάφους και στοιχιώνουν τα χωριά. Πολλές ιστορίες τους έχουν στοιχεία ψυχολογικού τρόμου γιατί δεν είναι πάντα εμφανές ποιος είναι ο βρικόλακας. Όλοι μας σαν παιδιά έχουμε ακούσει σίγουρα για το μύθο της νεκρής νύφης, μιας νεαρής και όμορφης κοπέλας, η οποία λίγο πριν το γάμο της έχασε τη ζωή της και έτσι περιπλανιέται με ένα άσπρο φόρεμα το βράδυ στο χωριό. Ακόμα και εγώ που έχω γεννηθεί και μεγαλώσει στην Αθήνα έχω ακούσει σαν παιδί για αυτό το μύθο και μάλιστα ότι την έχουν δει πολλοί σε περιοχές που είναι κοντά στο βουνό. Ο φόβος της νύχτας ήταν πολύ έντονος στην ελληνική παράδοση. Οι γιαγιάδες έλεγαν συχνά στα μικρά παιδιά να μην περπατούν το βράδυ γιατί κυκλοφορούν πράγματα που δεν πρέπει να δεις. Στην Ελλάδα, σχεδόν κάθε πόλη και χωριό έχει και από ένα στοιχειωμένο σπίτι. Ένα εγκαταλελειμμένο κτίριο δηλαδή που το συνοδεύουν ιστορίες φαντασμάτων. Από τα νεοκλασικά της Αθήνας, όπως ο πύργος της Δούκισσας της Πλακεντίας ή το παλιό εγκαταλελειμμένο σανατόριο στην Πάρνηθα, μέχρι ερειπωμένα σπίτια σε απομονωμένα νησιά, αυτά τα κτίρια είναι μέρος της αστικής κουλτούρας. Αυτή η έντονη σχέση με τα στοιχειωμένα μέρη κάνει τα horror escape rooms να μοιάζουν πιο οικεία και δελεαστικά.
Η Ελλάδα, λόγω της ιστορίας της, πόλεμοι, κατοχή, χούντα και πολλές κρίσεις, έχει μάθει να ζει με ένταση, αβεβαιότητα και προκλήσεις. Σε έναν λαό που έχει βιώσει πολιτική και κοινωνική αστάθεια, η αγάπη για τον δρόμο λειτουργεί κάπως σαν απελευθέρωση και εκτόνωση. Οι Έλληνες γενικά αγαπούν τις έντονες εμπειρίες, είτε αυτό σημαίνει ταινίες thriller, είτε horror video games, είτε escape rooms γεμάτα ένταση. Το horror προσφέρει μια μοναδική ευκαιρία να ζήσουν τον φόβο με ένα ασφαλή τρόπο, σε μια ελεγχόμενη και διασκεδαστική συνθήκη. Στην Ελλάδα ο φόβος είναι κοινωνικό φαινόμενο, δεν είναι ατομική υπόθεση, αλλά υπόθεση παρέας. Και στα horror escape rooms αυτό λειτουργεί τέλεια γιατί, όπως είπαμε και πριν, οι Έλληνες αγαπούν τις έντονες εμπειρίες. Είναι εξωστρεφείς, ουρλιάζουν, γελούν, αγκαλιάζονται από το φόβο τους και μετά τον θυμούνται σαν κάτι αστείο. Έτσι ο φόβος γίνεται κάθαρση, κάτι που μπορεί να λειτουργήσει λυτρωτικά. Τα horror escape rooms ενισχύουν τους δεσμούς μιας παρέας μέσα από το κοινό βίωμα του φόβου. Οι τελευταίες και οι νεότερες γενιές, μεγαλωμένες με ταινίες thriller, video games και creepypastas, βλέπουν τον τρόμο ως μια cool εμπειρία και όχι ως ταμπού. Αν και η Ελλάδα δεν έχει μεγάλη παράδοση στον κινηματογραφικό τρόμο, τα τελευταία χρόνια οι Έλληνες δημιουργοί πειραματίζονται περισσότερο με το horror, επηρεάζοντας τη γενική αποδοχή του είδους. Ο Κοινόδοντας, για παράδειγμα, του Γιώργου Λάνθιμου, είχε έντονα στοιχεία ψυχολογικού τρόμου. Αλλά και το έτερος εγώ, του Σωτήρη Τσαφούλια, έφερε πιο σκοτεινά διηγήματα στην mainstream τηλεόραση. Διεθνώς, ταινίες όπως το Hereditary και το The Witch έχουν τεράστια απήχηση στην Ελλάδα. Αυτό το horror wave λοιπόν έχει κάνει το κοινό πιο ανοιχτό στο είδος, κάτι που φαίνεται και στην επιτυχία των horror escape rooms. Στην Ελλάδα υπάρχουν horror escape rooms με διαφορετικά είδη τρόμου. Από κλασικά στοιχειωμένα σπίτια μέχρι φουτουριστικά εργαστήρια, ψυχιατρία, κατακόμβες και δαιμονικές έκτες. Αυτό επιτρέπει στους παίκτες να επιλέγουν το είδος του τρόμου που προτιμούν. Πώς όλα αυτά λοιπόν οδηγούν στην ελληνική λατρεία για τα horror escape rooms. Οι Έλληνες είναι πολιτισμικά εξοικειωμένοι με τον τρόμο, είτε αυτός αφορά τον κάτω κόσμο, τους μύθους ή τις αρχαίες τραγωδίες. Έχουν ενσωματώσει τον τρόμο στην καθημερινότητα. Ακόμα και σήμερα, πολλοί αποφεύγουν τα στοιχειωμένα σπίτια ή ακολουθούν λαϊκές δοξασίες. Είναι ένας λαός που λατρεύει το δράμα και τις έντονες εμπειρίες. Πολλά horror escape rooms στην Ελλάδα αντλούν έμπνευση από τη μυθολογία και την παράδοση, οπότε υπάρχει πολιτισμική ταύτιση. Οι Έλληνες θα έλεγε κανείς ότι είμαστε προγραμματισμένοι να αγαπάμε τα horror escape rooms γιατί από την αρχαιότητα μέχρι και σήμερα ο τρόμος είναι μέρος της ταυτότητάς μας. Τα horror escape rooms στην Ελλάδα δεν είναι απλώς μια μόδα, αλλά έχουν γίνει βασικό μέρος της κουλτούρας των escape rooms. Η αγάπη για το μυστήριο, η υψηλή ποιότητα των δωματίων, η αδρεναλίνη και η ομαδική εμπειρία συμβάλλουν στην τεράστια επιτυχία τους. Είμαι ο Γιώργος, αυτό ήταν ένα ακόμα επεισόδιο των Escapeάδων. Μην ξεχάσετε να πατήσετε subscribe για να μαθαίνετε πρώτοι τα τελευταία νέα για τα escape rooms, αλλά και για να μεγαλώσει γενικότερα η παρέα μας. Εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με νέο επεισόδιο. Μέχρι τότε εύχομαι σε όλους σας καλές αποδράσεις.